Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Αν θέλεις κάνεις εγγραφή στο κανάλι, πατάς και το σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις και με ακολουθείς στο Instagram τα Ρομάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρομάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε σήμερα. Το θέμα μας έχει να κάνει με το τι έγινε στο παρελθόν και τι θα γίνει στο μέλλον. Είναι ένα θέμα που μας ενδιαφέρει, φαντάζομαι. Τι έγινε, για να δούμε την ιστορία αν σου ταιριάζει και τι θα γίνει στο μέλλον, που είναι αυτό που θέλουμε να δούμε, για να πάρουμε έτσι μία ενέργεια, να ξέρουμε περίπου τι συμβαίνει, αν θα συμβεί κάτι, αν υπάρχει μια σύνδεση με το άτομο αυτό που σε ενδιαφέρει ή τέλος πάντων αν πρέπει να προχωρήσεις παρακάτω, εσύ το ξέρεις αυτό, θα δείξει. Πάμε να δούμε το άνοιγμα. Λοιπόν, άσος κυπέλων στο παρελθόν, βασίλισσα πεντάκτηνων στο παρελθόν και βασιλιάς νερού στο παρελθόν. Συγγνώμη, στο τώρα η βασίλισσα πεντάκτηνων και βασιλιάς νερού στο μέλλον μας βγαίνει. Λοιπόν, εδώ λέει ότι υπήρξε πραγματικά μια αληθινή αγάπη για εσάς τους δύο στο παρελθόν. Στο τώρα έχετε κουραστεί πάρα πολύ να περιμένετε. Δεν παίρνετε καμία ειδοποίηση, νιώθετε ότι έχουν γκρεμιστεί τα πάντα. Έχετε απογοήτευση, νιώθετε ότι δεν πατάτε σταθερά αυτή τη στιγμή στα ερωτικά σας. Μία ανασφάλεια, δεν είναι τακτοποιημένη η ζωή σας κατά κάποιον τρόπο, γιατί ο άνθρωπος που είχατε αγαπήσει και σας είχε αγαπήσει στο παρελθόν έχει γυρίσει την πλάτη του και μάλιστα με έναν τρόπο ο οποίος σας έκανε εντύπωση, γιατί έδειξε απιστία, έλλειψη εμπιστοσύνης, δεν του έχετε εμπιστοσύνη ή δεν της έχετε εμπιστοσύνη, γιατί το άνοιγμα είναι γενικό. Έδειξε έναν άνθρωπο που στην αρχή ήταν κάτι σαν ευεργέτης για σας, μπορεί να σας βοήθησε και σε κάποιο τομέα στη ζωή σας. Και τώρα βλέπετε μία κατάσταση που δεν μπορείτε να αναγνωρίσετε ή να πιστέψετε πως αυτό το άτομο φέρεται με αυτόν τον τρόπο και σας έχει γυρίσει την πλάτη. Μάλιστα. Για να δούμε. Δεν θα βλέπεις τις κάρτες γιατί είναι διπλής όψης, οπότε το κάνουμε έτσι. Λοιπόν, πρώτη κάρτα είναι η κάρτα της δικαιοσύνης, που σημαίνει τώρα. Διάφορα πράγματα σημαίνει αυτή η κάρτα. Ένα, ότι μπορεί να πήρατε διαζύγιο. Εδώ όμως περισσότερο λέω ότι θέλετε μια δικαίωση, μια δικαιοσύνη σύμφωνα με αυτό, και επειδή βλέπεις εδώ την ζυγαριά, έχει να κάνει και με τον ζυγό που μπαίνουμε από σήμερα στην ενέργεια του ζυγού. Αυτή τη στιγμή λέει η κάρτα ότι έρχεται μια δικαίωση σε σένα που το περιμένεις διακαώς και ίσως και χρόνια αυτό το πράγμα ή χρόνο. Με τους 9 ράβδους είστε όμως πολύ τραυματισμένοι, σχεδόν φοβισμένοι για το τι θα επακολουθήσει και έχετε τραυματιστεί πάρα πολύ από αυτή την υπόθεση που λέει αυτή η κάρτα ότι προστατεύσου και μην φοβάσαι, απλά προστάτευσε τον εαυτό σου γιατί έχεις δημιουργήσει μέσα σου ένα κομμάτι το οποίο είναι πάρα πολύ φοβισμένο, άρα πρέπει να φύγεις από τους φόβους σου, γιατί λέει ότι θα σου δοθεί η ευκαιρία για αυτήν τη δικαίωση, άσος ράβδων, και θα σου δοθεί μια ευκαιρία, βλέπεις τον ήλιο εδώ και επειδή πάμε σε μια έκλειψη ηλίου, δεν το θεωρώ τυχαίο που βγήκε έτσι αυτή η κάρτα, ούτε τυχαίο που πήρε αυτή την τράπουλα. Έχουμε λοιπόν μία έκλειψη ηλίου στις 2 Οκτώβρη και δείχνει ένα πουλί εδώ, θα το βλέπεις φαντάζομαι, για μένα το πουλί στα χαρτιά σημαίνει επικοινωνία, για να σας δοθεί μία δεύτερη ευκαιρία, αρχικά στη δικαίωση και δεύτερον να φύγεις από τους φόβους σου. Εδώ που λέει προστάτευσε τον εαυτό σου, ίσως φοβάσαι στο γεγονός ότι αν δώσεις ευκαιρία δεν θα πετύχει. Και έτσι λοιπόν βρίσκεσαι σε διλήμματα
Και τα διλήμματα αυτά ήρθαν από την Πανσέλινο ειδικά, που είχαμε στις 18 του Σεπτέμβρη, που ήταν και εκεί έκλειψη, στον Ιχθύ ειδικά, και είχε να κάνει με το συναίσθημα πάρα πολύ, και με την Παρθένο που είχε να κάνει με τη σταθερότητα που έβγαλες πριν τη βασίλισσα Πεντάκτηνων, δηλαδή δεν ξέρεις αν αυτός ο άνθρωπος, αν του δώσεις άλλη ευκαιρία, θα είναι αληθινή αυτή η ευκαιρία. Παρ' όλα αυτά είσαι έτοιμος, έτοιμη, ίσως να τα παρατήσεις, ξαναλέω, σύμφωνα με αυτά τα διλήμματα που μου βγάζεις εδώ, γιατί λες ότι παλεύω εγώ κάτι που δεν ξέρω. Παλεύω κάτι που δεν ξέρω και γιατί δεν μου δείχνει αυτό το άτομο το αληθινό του της πρόσωπο. Μάλιστα. Για να δούμε, περίμενε λίγο να τα βάλω και στη σειρά. Δεν μπορώ να βλέπω τις κάρτες στραβές. Λοιπόν, και είναι στραβές. Λοιπόν, πάμε. Πανσέλινος, το είπα πριν από λίγο, το βλέπεις και εδώ στα διλήμματά σου, βγαίνει και εδώ. Άμα θα δεις την κάρτα ανάποδα είναι η έκλειψη, βλέπεις. Άρα ή χωρίσατε πάνω σε έκλειψη, τώρα θα μου πεις πού να το ξέρεις. Άμα δεις την ημερομηνία και την ξέρεις που χωρίσατε, μπορείς να ψάξεις να δεις αν εκείνο το χρονικό διάστημα ήταν έκλειψη. Πάντως, πραγματικά αυτή η Πανσέλινος στις 18 επηρέασε πάρα πολύ το αίσθημα της δικαιοσύνης για σένα στο συναισθηματικό σου κόσμο. Λοιπόν, και εδώ πάμε τώρα στα 9 πεντάκτηνα, βλέπεις πάλι την Πανσέλινο, το βλέπεις πώς ακολουθεί. Λοιπόν, είσαι σε μία φάση που το πρόβλημά μου σε σένα, ξέρεις ποιο είναι, ότι οι φόβοι σε κάνανε να μην έχεις εκπαιδεύσει τον εαυτό σου πάνω σε αυτό. Θα έχεις την δικαιολογία, ναι, ότι είσαι τραυματισμένη εδώ και πάρα πολύ καιρό και όχι μόνο από αυτό το άτομο, αλλά είναι ότι δεν παίρνεις και την κατάσταση στα χέρια σου να εκπαιδεύσεις τον εαυτό σου ότι η ζωή προχωράει, βλέπεις, πρέπει να την προχωρήσεις τη ζωή, δηλαδή βγήκε ανάποδα η κάρτα, αν έβγαινε έτσι θα σου έλεγα ότι ναι. Και το μήνυμα εδώ θα έρθει, ενώ εδώ βλέπεις φοβάσαι και μάλιστα βλέπεις δύο πουλιά εδώ, που σημαίνει ότι κάτι έμαθες εδώ που σε στεναχώρεσε, έγινε κάποια αποκάλυψη σε σένα που στεναχωρέθηκε σε αυτό το χρονικό διάστημα, δηλαδή θα σου πω από τις 12 Σεπτέμβρη μέχρι και σήμερα που μιλάμε. Και κάπως λίγο οι φόβοι σου μεγάλωσαν σε αυτό. Αν έγινε αυτό πάντως να ξέρεις, εδώ λέει ότι συνεχίζεται η ενέργεια, γιατί βγήκε η μοναδική κάρτα σχεδόν που βγήκε, όχι σχεδόν, δύο κάρτες που βγήκαν από την καλή πλευρά είναι η δικαιοσύνη, ότι θα δικαιωθείς, και η ευκαιρία. Εσένα βλέπω τους φόβους σου και κάτι που άκουσες, που δεν έχεις ασφάλεια. Βλέπεις 4 πεντάκτηνα πλάτη. Δηλαδή ακριβώς αυτό που μας έβγαλε πιο πριν, έβγαλε και τώρα. Δηλαδή ότι φοβάσαι ότι αυτό που θα γίνει δεν θα είναι σταθερό. Βλέπεις, εδώ βλέπουμε κάτι κτίρια, βλέπουμε ας πούμε τις βάσεις και το κοιτάς τώρα, το σκέφτεσαι, να δώσω ευκαιρία, να περιμένω, τι στο καλό να κάνω. Γιατί δεν μπορείς να βρεις λύση, γι' αυτό έχεις διλήμματα. Μάλλον ακόμα δεν έχει γίνει επικοινωνία και όπως σου είπα κάτι άκουσες που σε απογοήτευσε τόσο πολύ που βλέπεις αυτή την κατάσταση ως βουνό μπροστά σου, γιατί δεν βρίσκεις λύσεις με τα 5 πεντάκτηνα. Επίσης εδώ δείχνει ότι κάπως νιώθεις και απογοητεύεσαι γιατί πιστεύεις ότι έκανες και εσύ κάποιο λάθος εδώ και αυτό τώρα είναι σαν να σου έχει γυρίσει μπούμεραγκ. Ο ήλιος όμως, που είπαμε δεύτερη φορά βγαίνει ο ήλιος, αν είναι δυνατόν, πολύ ωραία σου απαντούν οι κάρτες, ο ήλιος λέει ότι που παλεύεις με τα 5 ξύφη που είναι και κάρτα ζυγού, του αέρα δηλαδή, λέει ότι αν συνεχίσεις και δεν σταματήσεις θα φανερωθούν όλα και θα ξεκαθαρίσουν όλα. Και μάλιστα θα έρθει κάποιος, αυτός που περιμένεις τέλος πάντων, θα έρθει κάπως μετανιωμένο αυτό το άτομο για αυτά που έχει κάνει. Ο κλέφτης δηλαδή. Βλέπεις, πολλές φορές λέω ότι ο κλέφτης ντρέπεται να σε συναντήσει για αυτά που έκανε. Ακριβώς αυτό λέει και εδώ. Μετανιωμένο σου είπα και βγαίνει ο κλέφτης που έρχεται σε σένα, δεν είναι πλάτη, εδώ είναι που έφυγε. Εδώ όμως βγαίνει ότι έρχεται
για να ξαναχτίσει αυτό που είχατε μαζί, απλά έχει πάρα πολλά εμπόδια μπροστά του να ξεπεράσει αυτό το άτομο και έχει να κάνει με πανσέλινο. Και η επόμενη κάρτα που είναι τα 7 κύπελα μας λέει ότι αυτό το άτομο είχε πάρα πολύ θολή σκέψη για αυτά που έκανε και για τον τραυματισμό που σου προκάλεσε. Με τον βασιλιά Ξυφών λοιπόν βγαίνει ότι θέλει και αυτή την ευκαιρία που αν του δώσεις ή αν της δώσεις, λέει ότι θα είναι, πώς το λένε ρε παιδί μου, αληθινή, θα μιλήσει ειλικρινά και με την κάρτα του κόσμου ήρθε η ώρα να κλείσει αυτή η ιστορία, θα δούμε πώς. Έχεις κάνει και κάποιο τάμα εδώ ή πρέπει να κάνεις. Μπορεί να έχεις κάνει 2 και το ένα να μην το έχεις κάνει. Τέλος πάντων, έρχεται μια ιστορία εδώ να κλείσει για να γίνει ένα τάμα σου πραγματικότητα και ευτυχώς βγαίνει από την καλή πλευρά και ο καλός μάγος, η κάρτα με το νούμερο 1, δηλαδή μια καινούρια αρχή. Η καινούργια αρχή είπαμε ότι έχει να κάνει με το αν θα δώσεις σε αυτόν τον άνθρωπο εσύ ευκαιρία ή όχι. Τώρα, βλέπω λοιπόν ότι έχει μείνει ο Σκορπιός εδώ, η κάρτα του θανάτου, δείχνει και της αναγέννησης, βγήκε όμως πλάτη. Κάποιοι δυστυχώς δεν θα δώσετε ευκαιρία, δυστυχώς το λέω γιατί εδώ υπάρχει μια ειλικρίνεια. Και το ότι δεν θα δώσετε ευκαιρία βγαίνει πάρα πολύ καιρό τώρα. Και στα live, δηλαδή και στο άλλα ανοίγματα που κάνουμε. Γιατί η φόβη σας είναι πάρα πολύ μεγάλη. Έχετε το δίκιο σας, δεν λέω εγώ όχι, αλλά πιστεύετε ότι αυτός ο άνθρωπος θα ξαναφύγει γιατί το έχει κάνει ξανά και στο παρελθόν. Με τα 7 ξύφη λοιπόν και τα 7 κύπελα, αυτός ο άνθρωπος πραγματικά δείχνει ότι έκανε ό,τι πιο χαζό υπήρχε γιατί δεν έβλεπε μπροστά του. Έβλεπε μόνο ένα θολό τοπίο και έκανε τις πιο λάθος επιλογές στο συναισθηματικό κομμάτι. Όμως πνίγεται αυτή τη στιγμή, 2 κάρτες το λένε, ότι πνίγεται για τα λάθη αυτά που έχει κάνει και θέλει, ξαναλέω, να επικοινωνήσει την αλήθεια της σε εσάς. Άρα οι κάρτες που βλέπω πλάτη αφορούν εσάς και εδώ τώρα κάτι πρέπει να αλλάξει. Εάν λοιπόν αυτό το χρονικό διάστημα ακούσατε κάτι το οποίο σας παραξένεψε και σας έφερε σε μεγαλύτερο πόνο, θέλω να προσέξετε γιατί μπορεί να μην είναι αληθινό. Βλέπεις εδώ στο άσχημο μαντάτο από κάτω που βλέπω από κάτω τα 7 κύπελα που κάποιος προσπαθεί να μπερδέψει την υπόθεση. Και επειδή φωνάζω και λέω ότι αυτό το χρονικό διάστημα θα είναι έτσι καταστάσεις να μπερδευτούμε από τις 25 και μετά, αλλά και μετά την έκλειψη, πιο πολύ θα σου πω από τις 8 Οκτώβρη και μετά, θα είναι πιο ξεκάθαρα τα πράγματα για σένα. Άρα αυτή την κάρτα που μου βγάζει εδώ τα διλήμματα, θέλω λίγο να μην πάρεις καμία απόφαση τώρα, γιατί θα είναι λάθος για σένα και να το σκεφτείς πάρα πολύ καλά. Μετά τις 8, τώρα τι λέω, άκου, μόνο άκου και μετά αυτά που έχεις μάθει κατά έναν πολύ καλό τρόπο για σένα, θα μάθεις την αλήθεια. Αυτά που ήταν εδώ τα ψέματα, θα σου φανερωθεί η αλήθεια. Και για όσους το κάνετε αυτό, θα έρθει η ευκαιρία και θα δεχτείτε αυτόν τον άνθρωπο και μάλιστα είπαμε ότι είναι και κάτι σαν ευχή, έχετε κάνει και κάτι σαν τάμα. Αρκεί να μην σταματήσετε να παλεύετε, μην γυρίζετε πλάτη στην σχέση αυτή την επανασύνδεση που θέλετε τέλος πάντων. Γιατί στην ουσία γυρίζετε πλάτη στα ίδια σας τα όνειρα, γιατί κάποιοι θέλουν να θολώσουν την κατάσταση. Κάποιοι. Δηλαδή, μπορεί να σου ήρθε ένα μήνυμα και να έλεγε το όνομα μιας φίλης σου, λέμε τώρα ένα παράδειγμα σου λέω, και να μην ήταν καν η φίλη σου και να το χρησιμοποιεί αυτό το όνομα, χρησιμοποιήσει αυτό το όνομα κάποιος με ψεύτικο προφίλ για να μάθεις αυτά τα ψέματα. Εγώ βλέπω ότι εδώ υπάρχουν πολλά ψέματα. Και το βλέπω, σου λέω, συχνά.
Αυτό. Τώρα τελευταία. Καρμική σχέση φυσικά, στο άπειρο. Εδώ για όσους δώσετε την ευκαιρία θα είναι κάτω από ξεκάθαρα πράγματα, ο ήλιος, που σημαίνει ότι θα έχουν φανερωθεί τα πάντα και θα είναι καθαρά πια και λέει εδώ ο καλός μάγος, να σου το πω έτσι, ότι θα σας δώσει τα πάντα για να καταφέρετε στο μέλλον να πετύχετε αυτό που θέλετε. Άρα, όταν μου λέτε εμένα ότι θέλω μια δικαίωση, και καλά κάνετε, έτσι πρέπει να είναι. Πες το, και δεν προσπαθείτε γι' αυτό γιατί το παρατάτε, νομίζω ότι είναι λίγο λάθος. Εντάξει. Νομίζω ότι είναι λίγο λάθος. Θα μου πεις τώρα δεν αντέχω άλλο γιατί κουράστηκα, είδες ότι περιμένω και κάποιοι περιμένετε και χρόνια, πάρα πολύ καιρό, τέλος πάντων τι να κάνω ρε Μαρία, δεν μπορώ άλλο, δεν αντέχω. Εντάξει, δεν μπορώ να επιμείνω σε κάτι τέτοιο, εσύ ξέρεις την δύναμή σου και είμαι και η πρώτη που λέω πάντα αν δεν αντέχεις άφησέ το. Αλλά πρόσεξε, με στεναχωρεί το γεγονός των ψεμάτων εδώ. Το άνοιγμα είναι λίγο περίεργο, δηλαδή ψέμα. Λοιπόν, τα 7 ξύφη μας λένε ότι ο κύριος αυτός ή η κυρία που θέλει να επιστρέψει, αυτή τη φορά θα δείξει το πραγματικό πρόσωπο, ενώ πριν βλέπεις ότι δεν το δείχνει και μάλιστα ήταν ένα άλλο πρόσωπο όταν έφυγε. Τώρα όμως λέει ότι εγώ εκεί που βρίσκομαι, όπου και αν βρίσκεται, πνίγομαι γιατί κάτι δεν πηγαίνει καλά. Αρχίζει λοιπόν κατά κάποιον τρόπο να ξυπνάει. Βλέπεις έχω 1, 2, 3 κάρτες πανσελίνου και τον ήλιο. Αυτός ο άνθρωπος ξυπνάει. Μη σταματάς να παλεύεις. Και κουνάω και το χέρι με έμφαση, δεν ξέρω αν το νιώθεις, αλλά δεν πρέπει να σταματήσεις. Κάποιος πρέπει να τα ακούσει αυτό, γιατί λέει ότι, ξανά θα σου πω, έχετε φτάσει με αυτή την ιστορία σε ακραίες συμπεριφορές, δηλαδή ζήσατε πολύ ακραία γεγονότα, πάρα πολύ ακραία, σε σημείο να έχετε απειβδίσει από την αδικία που έχετε νιώσει. Η αδικία σε αυτό το άνοιγμα είναι, δεν ξέρω, συγκλονιστικές κάρτες, γιατί η 9 ράβδη είναι ότι δεν περάσατε λίγα. Τώρα όμως τα βάζετε και λίγο με τον εαυτό σας. Αυτό με προβληματίζει και είναι σαν να λέτε ότι φοβάμαι, ότι, όχι σαν, αυτό λέτε στην ουσία, ότι αυτός ο άνθρωπος έχει κάνει ακραία πράγματα με οικονομικά, με τα λεφτά σας, τα λεφτά του, ξέρω εγώ, και έχετε αυτή την εντύπωση ότι δεν μπορείτε πια να χτίσετε κάτι σταθερό. Αυτό είπαμε, ναι, το κατανοώ, αλλά όταν βγάζει από πάνω τον Άσο το Ράβδον και τον Βασιλιά Ξυφών, το βγάζει Βασιλιά, δεν το βγάζει ακόλουθο, άντε και υπότι, το βγάζει Βασιλιά, που σημαίνει ότι έχει οριμάσει αυτή η ιστορία, αυτός ο άνθρωπος έχει οριμάσει. Εδώ τώρα δεν ξέρω τι σχέση, αν υπάρχει κάποια σχέση με το εξωτερικό κόσμος και επίσης για κάποιους. Είναι πάρα πολύ δύσκολα στη ζωή σας τα 25 τελευταία χρόνια. Δηλαδή, πω απίστευτο. Τώρα μπορεί να είσαι 25 χρονών, ας πούμε. Ναι, από τη μέρα που γεννήθηκε σου πάνε όλα στραβά, κάπως έτσι. Τώρα αν είσαι 50, τα τελευταία 25 χρόνια έχεις πρόβλημα, sorry για το θόρυβο. Καταλαβες, τέλος πάντων, τα 2 ξύφη που είναι καθαρά του ζυγού, καθαρά, έχουν να κάνουν, ξαναλέω, με το συναισθηματικό κόσμο και την ψυχολογική σου κατάσταση, σε τι ψυχολογική κατάσταση βρίσκεσαι, και είναι σαν να σου λέει, επειδή θες να τα παρατήσεις, βρίσκεσαι σε τρομερό δίλημμα, δεν έχεις ξαναβρεθεί στη ζωή σου σε τέτοιο δίλημμα και η απάντησή μου είναι ότι δεν πρέπει να τα παρατήσεις, εντάξει? Μην με πεις ότι δεν το είπα. Λοιπόν, πάμε λίγο να κάνω κάποιες ερωτήσεις. Εγώ θέλω να δω στην ευκαιρία αυτή τι βγαίνει, σε αυτή την ευκαιρία τι βγαίνει, που σας... Όπα, κάτσε, περίμενε γιατί βγήκαν και 2 κάρτες. Όπα, περίμενε. Λοιπόν, βλέπεις, την ευκαιρία αυτή σου δίνεται γιατί είστε καρμικό ζευγάρι και θέλει το σήμα να σας δει ξανά μαζί
Και επίσης το βλέπεις τον αξιωματικό. Ο βασιλιάς Ξυφών, είπα άπειρες φορές ότι φοράει στολή συνήθως. Δεν ξέρω τώρα ο άνθρωπος σου φοράει στολή, αλλά το δείχνει ξεκάθαρο ότι μιλάει για τον βασιλιά Ξυφών, που όμως τον βλέπεις ότι θέλει τώρα να τα ξεκαθαρίσει τα πράγματα, γιατί και αυτός δεν αντέχει μακριά σου, αυτό το άτομο τέλος πάντων. Βλέπεις ότι γκρίζα τα μαλλιά, έχει οριμάσει. Και βλέπεις και τα περιστέρια εδώ, που θυμάσαι που σου έλεγα για τα πουλιά τώρα πριν, περιστέρια είναι και εδώ και στην άλλη τράπουλα τα περισσότερες κάρτες. Δείχνει ότι θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου, ώστε βλέπεις εδώ να φύγουν αυτά τα σύννεφα, να αρχίσει να ξεκαθαρίζει αυτή η ιστορία. Και έτσι λοιπόν αυτός ο άνθρωπος θα σου ζητήσει μία δεύτερη ευκαιρία, ξεκάθαρη πια. Εντάξει. Με τα 4 πεντάκτηνα εσύ λες ότι εγώ Μαρία φοβάμαι ότι δεν μπορούμε να χτίσουμε κάτι γερό. Για να δούμε. Φοβάσαι, βλέπεις είναι η φόβη σου. Ξεκάθαρα. Εδώ σκέψου ότι είναι το 8 Ξυφών, ανασφάλεια. Και μάλιστα γιατί έχεις και ίσως και κάποιο άτομο γύρω σου που στην επιβάλλει κατά κάποιον τρόπο αυτή την ανασφάλεια. Είναι σαν να σου λέει όχι με τίποτα, τι πας να κάνεις και τέτοια. Με τον βασιλιά Ξυφών λοιπόν που μας είπε ότι θέλει να τα ξεκαθαρίσει, έχει κάνει δουλειά λέει αυτό το άτομο με τον εαυτό του γι' αυτό, το δούλεψε πάνω του, με τα 9 πεντάκτηνα που εσύ σταμάτησες να εκπαιδεύεις τον εαυτό σου προς το μέλλον, έχεις μια στασιμότητα στη ζωή σου και είναι σαν να περιμένεις οι άλλοι να κάνουν κίνηση, γιατί νιώθεις μοναξιά, γιατί δεν έχεις κάποιον να σε στηρίξει και νιώθεις πλήρη απογοήτευση από αυτό το άτομο. Στα 5 πεντάκτηνα δείχνει ότι είχες πρόβλημα με τον πατέρα σου. Είχες πρόβλημα με τον πατέρα σου, άρα υπάρχει από πολύ μικρή ηλικία και σε σένα το πρόβλημα αυτό ότι εγκατάλειψεις. Γι' αυτό και η 9 ράβδη, για να δούμε. Ναι, είσαι τραυματισμένη από παιδική ηλικία. Στα 2 Ξύφη βγαίνει ότι όταν βραδιάζει μπαίνει σε αυτήν τη διαδικασία του φόβου να πω, τι να αποφασίσω, τι απόφαση να πάρω. Σε βραδινή ώρα λοιπόν είσαι μόνη και είναι λίγο χειρότερο αυτό, ξέρεις τώρα συνήθως το βράδυ μας πιάνει. Αυτό το άτομο λέει ότι πρέπει εκεί που βρίσκεται πνίγεται και θέλει να ξεμπερδέψει και είναι οι προσδοκίες αυτό να ξεμπερδέψει. Με την κάρτα του κόσμου δείχνει ότι κάτι πρέπει να ολοκληρωθεί εδώ, γιατί και εσύ και το άλλο άτομο χώρια είστε απελπισμένοι. Για να δούμε στην κάρτα της δικαιοσύνης τι βγαίνει επάνω, θα δικαιωθείτε τελικά, τι γίνεται εδώ. Η δικαίωση λοιπόν είναι ότι ποτέ δεν σταμάτησε να σας σκέφτεται αυτό το άτομο, αυτό θα σας το πει και εκεί θα νιώσετε δικαιωμένοι ότι επειδή το σκεφτόσασταν και εσείς όλο το χρονικό διάστημα που δεν είστε μαζί, μόλις ακούσετε ότι, αυτό έχει βγει και άλλη φορά αυτή η πληροφορία, μόλις θα ακούσετε ότι σας σκεφτόταν πάντα και νοιαζόταν για σας, με τον τρόπο του, της, θα νιώσετε δικαίωση γι' αυτό. Εδώ με τα 5 Ξύφη που είναι μια κάρτα αμφισβήτησης, αμφισβητείτε αυτό το άτομο και λέτε ότι εγώ ίσως πρέπει να σταματήσω για να δούμε τι βγαίνει. Όχι, αν παλέψεις μπορεί αυτή η οικογένεια ή η σχέση σας να ξαναενωθεί και μάλιστα να είναι στην καλύτερη της εκδοχή. Με την Πανσέλινο λέει ότι αυτό το άτομο σε σκεφτόταν πιο πολύ από ποτέ και άρχισε να ενεργοποιείται. Αυτό το έκανε το σύμπαν για εσάς, έχετε ζητήσει βοήθεια, μην ξεχνάς ότι έχεις κάνει και ένα τάμα εδώ έχουμε πει. Με τον ήλιο είπαμε ότι με την έκλειψη ηλίου συγκεκριμένα είπαμε θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα, για να δούμε. Και για κάποιους θα φανερωθεί ότι οι γονείς αυτού του ανθρώπου είναι πρόβλημα ή θα ξεκαθαρίσει σε εσάς ότι οι γονείς αυτού του ανθρώπου βοηθούν για να είστε εσείς μαζί. Ένα από τα δύο. Το θέμα είναι ότι και οι δυο σας έχετε κάποια θέματα με την οικογένειά σας και θα ξεκαθαρίσουν μεταξύ τους αυτοί και θα πάρει μία θέση ο άνθρωπός σου και θα σε υποστηρίξει απέναντι σε αυτή την εκδοχή.
Γιατί είναι μια εκδοχή αυτό που λέω. Πάνω στον κλέφτη που έφυγε αυτό το άτομο στο παρελθόν, γιατί ο κλέφτης είναι ένα άτομο το οποίο δεν ξέρει τι του γίνεται, δεν ξέρει κατά ποια μεριά να πάει στη ζωή του, οπότε έρχεται, φεύγει, για να δούμε τι πέφτει εδώ. Και σε αυτό δικαιώνεσαι λοιπόν, γιατί θα έρθει για κάτι σταθερό, μια δικαίωση που την περιμένεις, και η καινούργια αρχή που σας λέει εδώ ότι θα κάνετε για όσους δώσετε ευκαιρία, δείχνει ότι όταν θα έρθει αυτό το άτομο θα σας ταράξει. Προσέξτε λίγο τι βγαίνει, σκορπιός εδώ, σκορπιός εδώ. Εντάξει, πρόσεξε λίγο. Λέει ότι δεν ξέρετε αν θέλετε να δώσετε αυτή την ευκαιρία, γιατί μάθατε το άσχημο νέο, αυτό που είδαμε λίγο πριν. Άρα ή θα πάτε σύμφωνα με το άσχημο νέο και απελπιστήκατε και θα το πιστέψετε και θα την κλείσετε την ιστορία, ή θα δώσετε ευκαιρία, για να δούμε αν δώσετε ευκαιρία τι γίνεται. Βλέπεις σκορπιός, το ξανατονίζω αυτό. Έχω τονίσει πάρα πολλές φορές την κάρτα του Σκορπιού φέτος, γιατί είπαμε ότι είναι η κάρτα του 2024 για μένα. Αναγέννηση μέσα στα επαγγελματικά, οικογενειακά, κληρονομικά, τα πάντα. Κάτι θα αλλάξει στη ζωή σου, θέλεις, δεν θέλεις. Εντάξει. Λοιπόν, για να δούμε αν θα δώσετε ευκαιρία τι θα γίνει λοιπόν. Θα δημιουργηθεί η σχέση σας. Πετάχτηκε, είδες πως πετάχτηκε. Θα δημιουργηθεί η σχέση σας γιατί θέλετε ο ένας τον άλλο και σας δίνεται αυτή η ευκαιρία να κάνετε ένα καινούριο σπιτικό, να ξεκαθαρίσετε ποιος ήταν ο κλέφτης στη ζωή σας. Αυτό το άτομο που σε ενδιαφέρει θα στο πει, γιατί λέει τώρα σκέφτεται και τα βάζει με τα εμπόδια σας, ειδικά αν είναι οι γονείς του. Τους αμφισβητεί λοιπόν και αυτός, βασικά αμφισβητεί τα εμπόδια. Όχι αμφισβητεί ότι υπήρχαν εμπόδια, αμφισβητεί τα άτομα που σας βάλανε εμπόδια, όποιος και να είναι. Στις προσδοκίες σας επάνω λοιπόν δείχνει μετακόμιση, αλλαγές, θεραπεία, ότι αν μένατε μαζί ξαναγυρίζετε στο ίδιο σπίτι, αν χωρίσατε με διαζύγιο ξαναγυρίζετε στο ίδιο σπίτι, γενικά δείχνει ότι θα χτίσετε ένα σπίτι με τύχη. Καταλαβες? Άρα γι' αυτό σου λέω στην αρχή που μου έβγαλε το άνοιγμα ότι μην πάρεις απόφαση σύμφωνα με κάτι που έχεις ακούσει, γιατί κάτι κρύβεται. Γι' αυτό λέει εδώ ότι αν θα δώσεις ευκαιρία θα είναι καλή κάρτα και μας μένει ότι θα φτάσετε στον γάμο. Ερωτηματικό, ήσασταν παντρεμένοι, θα ξαναενωθείτε? Δεν είναι ερωτηματικό αυτό, το ερωτηματικό ήταν για μένα εάν ήσασταν παντρεμένοι ή όχι. Βλέπεις λοιπόν ότι ο κλέφτης μένει στο παρελθόν, δηλαδή άνθρωποι, ξαναλέω, δεν θέλαν να είστε μαζί ή είχε πει τρίτο πρόσωπο ανάμεσά σας, ερωτικό, και έκλεψε αυτόν τον άνθρωπο. Και αυτό το δεύτερο είναι πιο πιθανό στα χαρτιά μου, να ξέρεις, γιατί είπαμε 7 κύπελα είναι μια κάρτα με λάθος επιλογή και τα 7 ξύφη μια λάθος επιλογή, γιατί ο κλέφτης και ο κλέφτης βγήκαν 2 φορές. Άρα κάποιος σας έκλεψε αυτήν την σχέση και τώρα ήρθε η ώρα, γιατί φτάνουμε σε ένα χρονικό διάστημα που τα τρίτα πρόσωπα που μπήκαν στη ζωή μας θα φύγουν με χωρισμό πολύ σκληρό, είναι σαν να έρχεται η πληρωμή σε αυτούς τους ανθρώπους για αυτό που κάνανε. Άρα θα έχουμε πάρα πολλούς χωρισμούς στα τρίτα πρόσωπα. Αυτό το χρονικό διάστημα, ειδικά μέχρι τέλος Νοέμβρη. Θα χωρίσουν πολύ, θα βλέπεις άτομα που μπήκαν στη ζωή μας και μας έκλεψαν κάτι, ότι θα χωρίζουν αυτοί οι άνθρωποι. Όχι κάτι, τον άνθρωπό μας τέλος πάντων, θα χωρίζουν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτή είναι και η δικαίωσύνη που θα έρθει επάνω σου. Βλέπεις χωρισμός από τη μία, δικαίωση από την άλλη, επανασύνδεση από την άλλη με τύχη. Ένα πρόβλημα βλέπω, τα ψέματα. Πρέπει να ξεπεράσεις το κομμάτι των ψεμάτων και ή θα δείξεις ότι δεν φοβάσαι τίποτα, γιατί η κάρτα κλειδί είναι η 9 ράβη και θα πολεμήσεις γι' αυτό, ή κλείστο. Δηλαδή θα είναι χρονικό διάστημα πολύ σημαντικών αποφάσεων, να το ξέρεις αυτό. Δεν είναι τυχαίο που βγαίνει συνέχεια έτσι, γιατί θα πρέπει να πάρεις αποφάσεις ζωής, αλλά τουλάχιστον να είναι
ξεκάθαρο για σένα τι θέλεις αρχικά και να μην πάρεις κάποια απόφαση με φόβο ότι κάτι άκουσες ή κάτι έμαθες ή κουράστηκες και δεν θες να παλέψεις άλλο. Θα πάρεις μια απόφαση μόνο με λογική. Εντάξει, απαντάω εγώ, ναι. Λοιπόν, ναι, κοίταξε. Έχουμε επανασυνδέσεις. Με δυσκολία, σύμφωνα από αυτή τη φορά όμως από σένα εξαρτάται. Η δυσκολία έχει να κάνει με τους φόβους σου και τίποτα άλλο και αν συνεχίσει να παλεύεις. Σε ζάλισα, το ξέρω, αλλά πρέπει να πάντα τονίζω το πρόβλημα. Και θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Σε ευχαριστώ θερμά γι' αυτό. Αν θέλεις κάνε εγγραφή στο κανάλι. Πάτησε στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, εκείνο το σημείο το κουμπάκι, για να ειδοποιήσει κάθε φορά που ανεβαίνει ένα βίντεο, που ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 το βράδυ. Αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Εκεί στο Romania Destiny, το άλλο κανάλι, κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10, κάνουμε ένα live παρέα 2ωρο. Και είπαμε ότι πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Έτσι, ψυχαγωγικούς λόγους ναι από τη μία, από την άλλη όμως έχει και μία ενέργεια, πάντα η ενέργεια που θέλω να δώσω σε αυτά τα ανοίγματα είναι για να, εάν βρίσκεσαι σε μία τέτοια κατάσταση, κάπως λίγο να τα σκεφτείς περισσότερο. Ή θέλεις να το παρατήσεις ή όχι, είναι δική σου φυσικά απόφαση, αλλά είτε τη μία πλευρά αποφασίσεις, είτε την άλλη να γίνει λίγο με περισσότερη σκέψη. Αυτό λέει το σημερινό άνοιγμα και να μην πιστεύεις αυτά που ακούς, θα στο ξανατονίσω, μέχρι τις 8 Οκτώβρη. Μην πιστεύεις τίποτα. Δεν λέω ότι δεν είναι αλήθεια κάποια πράγματα, αλλά κάτι κρύβεται πίσω από αυτό. Αυτό θέλω να ξέρεις και να κάνεις μία περισσότερη έρευνα ή περίμενε το άτομο που σε ενδιαφέρει, που μας δείχνει εδώ ότι θα είναι ξεκάθαρο, ίσως και για πρώτη φορά στη ζωή τούτης, για να πάρεις μετά τις αποφάσεις όποιες και να είναι. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.